Καλησπέρα. Είναι η Unknown Sound. Άγγελος Αλιγιάννης στο μικρόφωνο. Airtop 106,7. Η επικοινωνία μαζί μας το κάνει αριθμό 1 το γράμμα π και ενώ και το μήνυμα στο 54045. Μπορείτε φυσικά μέσα και από τις σελίδες Unknown Sound σε Facebook και Instagram. Για σχόλια, ερωτήσεις, παρατηρήσεις. Μας ακούτε 106,7 για την Αττική. airtopen.com το site του σταθμού και από το Live 24. Σήμερα λοιπόν έχουμε καλεσμένο το Vox Populi για δεύτερο ημίχρονο. Φυσικά δεν μπορούμε να μιλήσουμε για κάτι άλλο αυτές τις μέρες παρά για την ελληνική αστυνομία. Πάμε να ακούσουμε το Nightmare και γυρνάμε παρέα έτσι να τα πούμε. Λοιπόν, ακούσαμε το Nightmare, Vox Populi μαζί μας. Έχουμε δεύτερο ημίχρονο. Έλα, καλησπέρα. Πάμε β' ημίχρονο. Καλησπέρα. Λοιπόν, νομίζω ότι... Άγγελε, μπορείς να με πάρεις μήπως 5 λεπτά, γιατί περνάνε κάτι δίας απ' έξω, να τους χειροκροτήσω. Όπως λέω χρησιμοποιήσεις. Όχι ρε, είναι παράνομο. Να τους χειροκροτήσω είπα, δεν είπα να βγω στο μπαλκόνι να τους βρίζω, ισογειωμένο. Δεν τα κάνω εγώ τέτοια πράγματα.
Οπότε εσύ περιμένεις να τους Καλά, περνάνε έτσι, δεν περνάνε από εκεί συνέχεια? Ρε παιδί μου, περνάνε. Απλά είπε ο Χρυσοκοΐδης ότι ακόμα περνάει η αστυνομία από τις γειτονιές και τους χειροκροτάμε. Εντάξει, τα παιδιά, τα παλικάρια περνάνε, να μην τα χαιρετήσω κι εγώ. Τι είπα δηλαδή, τι θες να πεις, κάνεις σημασμένος? Όπως και ο Άδωνης είπε ότι ξέρεις, η αστυνομία είναι η μόνη νόμιμη κρατική βία, έτσι. Καλά, εντάξει. Ο Άδωνης νομίζω ότι αυτούς τους τύπους έχουν να βγαίνουν μπροστά, να λένε κάτι το ακραίο, έτσι ώστε να βγαίνει κάποιος άλλος να το μαζεύει, αν και τώρα πια δεν το μαζεύει κανένας, νομίζω. Ρε εσύ, εγώ ξέρεις τι παρατηρώ, ότι ούτε τα επίτηδες να το κάνανε. Δηλαδή αυτός ο διχασμός, αυτό το μίσος τώρα που βγαίνει, ούτε δηλαδή να το θέλανε. Εντάξει, το θέλουνε. Δηλαδή... Το θέλουνε, λες? Αυτή τη στιγμή, ναι. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι καθαρά επίδειξη δύναμης. Αν θεωρήσουμε δηλαδή ότι σαν κυβέρνηση, αυτή τη στιγμή σε όλα τα άλλα επίπεδα αποτυγχάνει παντελώς. Στη διαχείριση της πανδημίας, τώρα εντάξει, μην τα λέμε ίδια παντού εκπαίδευση, εντάξει, παντού, ναι. Παντού. Εντάξει, τέλος πάντων τα έχουμε ξαναπεί και θα τα λέμε τα ίδια, ας πούμε. Αυτή τη στιγμή το μόνο που βασίζεται για να μπορέσει να ορθοποδήσει είναι αυτό το λεγόμενο ακροδεξιό ακροατήριο, που μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας το οποίο ήταν πάντα φασιστικοποιημένο και ποτέ δεν καταφέραμε να ξεμπλέξουμε από αυτό. Τρόπο δηλαδή έμεινε από τη Χούντα, μετά στη μεταπολίτευση παρέμενε, αυτό ψήφισε και τη Χρυσή Αυγή πριν κάποια χρόνια, αυτό τώρα ψηφίζει Νουδού και όλα αυτά σαν εκδικητικότητα, ας πούμε, στο κίνημα. Αυτό το ποσοστό που θα του μειώσει το μισθό, θα του πάρει τα πάντα, δεν θα έχει να νοσηλευτεί, δεν θα έχει, αλλά θα του φταίνε το απληταριό, όπως είπε και ο Αρχιπάτης. Λοιπόν, πάμε λίγο εκεί τώρα, γιατί είχαμε μια δήλωση από τη Λάρισα, τέλος πάντων, των συνδικαλιστών εκεί, τέλος πάντων, που είπε με 3 γκλοπιές, έτσι, είμαστε υποχρεωμένοι τώρα, λέει, να δίνουμε αναφορά σε όλο το απληταριό. Εντάξει, τώρα νομίζω είναι μια δήλωση που δεν σηκώνει περαιτέρω ανάλυση πέρα από φτύσιμο. Είναι ξεκάθαρο, τα λέει όλα, αυτό δεν πρέπει να σχολιάσει κάτι παραπάνω. Ναι, και το χειρότερο είναι ότι τα προηγούμενα χρόνια άπλητους γενικώς, τη λέξη άπλητη, απληταριό και όλα αυτά, το χρησιμοποιούσαν οι Ναζί, οι Χρυσαυγίτες. Ο μέσος δεξιός, ας πούμε, ή ακόμα και ο μπάτσος, δεν θα χρησιμοποιούσε άλλες λέξεις, δεν θα έβγαινε. Τώρα το γεγονός ότι βγαίνει χύμα και τα λέει και έχει την αυτοπεποίθηση και να βγει να τα πει και να μην φοβάται το κράξιμο, σημαίνει ότι βαδίζουμε σε αρκετά σκοτεινές εποχές. Κάπως πριν να επιβιώσουμε, νομίζω. Νομίζω γενικά έχουμε μπει σε σκοτεινές εποχές, γιατί πλέον γίνεται όλα τόσο φανερά, δεν το κρύβουν καθόλου πλέον. Όχι, δεν το κρύβουν, γιατί πάνε να φτιάξουν ένα κανονικά αστυνομικό κράτος, ένα κανονικό αστυνομικό κράτος. Έτσι. Δηλαδή θέλουν, σου λέει, αυτή τη στιγμή έχει ήδη ξεκινήσει να έρχεται μια πολύ μεγάλη οικονομική κρίση. Δεν είναι όπως τα προηγούμενα χρόνια που το κεφάλαιο είχε κάποια χρόνια να συγκροτηθεί, έτσι ώστε κάπως να μπορέσει να παίξει σε ιδεολογικό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή το μόνο που τους μένει είναι να μας απακιάζουν στο ξύλο και στις συλλήψεις. Ήδη, ας πούμε, από το καλοκαίρι πόσες συλλήψεις συντρόφων από τον αναρχικό χώρο, την αριστερά και γενικώς φοιτητές, εργαζόμενους, πόσες συλλήψεις μετράμε, εκατοντάδες. Έτσι. Και να πούμε ότι το γεγονός που έγινε την Κυριακή στη Νέα Σμύρνη ήταν, νομίζω, η σταγόνα που ξεγύλισε το ποτήρι. Έτσι, γιατί αυτό που λες έχουμε δει σε διαδηλώσεις. Στις 17 Νοέμβρη, του Γρηγορόπουλου, οι ηλικιωμένους να τους πιάνουν από το λαιμό, να τους πετάνε κάτω. Πόσο ξύλο σε φοιτητές που λες. Δηλαδή, κάποια στιγμή λες, όπα, ξέρω εγώ μέχρι εδώ, έτσι. Αυτό ακριβώς, και πιστεύω ότι καταρχάς και η κυβέρνηση αλλά και οι μπάτσοι είχαν πάρει κάπως το κολλάι. Δηλαδή είχαν επιτεθεί με άβρες στο Σύλλογο Δικηγόρων στην πορεία αλληλεγγύης των απεργοπείνας. Είχαν ρίξει άπειρο ξύλο, συλλήψεις, τραυματισμούς, πολύ μεγάλους τραυματισμούς φοιτητών κλπ.
και είχαν τέλος πάντων με κάποιο τρόπο απασφαλίσει, οπότε θεώρησαν ότι θα γίνει το σκηνικό, θα πάνε η Δία στη Νέα Σμύρνη, θα κάνουν το τζαμπουκά τους και θα περάσει έτσι. Αλλά πρώτον σε αυτή την κατάσταση βοήθησαν και τα βίντεο, αλλά και το ότι η εικόνα από μόνη της, ας πούμε, δείχνει ότι είναι ένας άνθρωπος άοπλος, ο Αλέξανδρος που ήταν και στο Πολυτεχνείο, συμφοιτητής μου σχεδόν, σε άλλη σχολή, αλλά στο Πολυτεχνείο. Τι έλεγα? Να σου πω για τη Νέα Σμύρνη ότι επειδή πλέον τα social media είναι πιο γρήγορα από τα site και τα κανάλια, τα νέα στο συγκεκριμένο περιστατικό ταξίδεψαν πολύ γρήγορα. Δηλαδή, και όταν ξεκίνησαν τα site να αναπαράγουν την είδηση για επίθεση ενέδρα αστυνομικών. Μπράβο. Ήδη λοιπόν και τα social media κιόλας έπαιξαν ρόλο και στο να. Πώς να το πω, να φύγει και αυτή η είδηση, ας πούμε, ότι μπαίναμε και κάναμε reports, ας πούμε, εκατοντάδες και χιλιάδες άτομα τώρα σαν fake news που ανεπαρήγαγαν. Μπράβο, γιατί εκεί λοιπόν όταν ανέβασαν, ξεκινάνε τα site, όλα τα site, το πρώτο θέμα, το CNN, εντάξει μην λέμε το Real, όλα τα site και σταθμοί τέλος πάντων, όταν ξεκίνησαν να παίζουν την είδηση, ο πιο πολύ κόσμος, επειδή είχε γίνει αυτό που λέμε viral, είχε δει το περιστατικό και ήξερε τι είχε γίνει. Και κάπου εκεί αυτό που λες, ξεκίνησαν τα report, τα σχόλια, τα αρνητικά. Πραγματικά δηλαδή πάλι καλά και το παιδί έφαγε τόσο πολύ ξύλο, ας πούμε, και είναι εξοργιστικό να βλέπεις αυτήν την εικόνα, έναν άοπλο να φωνάζει πονάω και να του ρίχνει τώρα με πτυσσόμενο, το οποίο πονάει πάρα πολύ, παιδιά, είναι σίδερο. Και να πούμε αυτό, και να πούμε το σιδερένιο που απαγορεύεται κανονικά, έτσι. Δεν έχω καταλάβει αν απαγορεύεται ακριβώς. Κάτι είπε ο Μπαλάσκας ότι δεν το έχω καταλάβει ακριβώς, αλλά είτε απαγορεύεται είτε δεν απαγορεύεται, το να χτυπάς στο κεφάλι, στο σβέρκο, στον αυχένα, στο σώμα άνθρωπο με τέτοιο πράγμα είναι, εντάξει, είναι βασανισμός, ξεκάθαρα. Και σε έναν άνθρωπο που δεν αντιστέκεται κιόλας δηλαδή. Έτσι. Και το άλλο να σου πω εγώ, έτσι. Πες ότι έγινε ρε παιδί μου. Ρίξου το πρόστιμο. Αλλά γιατί να το χτυπήσεις? Όχι. Γιατί αυτό είναι πέραν της λογικής. Αυτό λέω. Της λογικής δικιάς μας, έτσι. Είναι ξεκάθαρο τσαμπουκάς κυβέρνησης. Δηλαδή, σου λέει, πήγαινε στη Νέα Σμύρνη, ρίξε πρόστιμα, θα το φάνε έτσι, έχουν φοβηθεί. Γίνεται αυτό, γίνεται και viral. Ρίχνουν δόλωμα την ψευδή είδηση, δεν τους βγαίνει ούτε αυτό. Γίνεται αυθόρμητη πορεία από κατοίκους και συλλογικότητες της Νέας Σμύρνης εκείνη τη μέρα. Και πάνω από 1.000 άτομα, έτσι, την ίδια μέρα, μπράβο, μετά από λίγες ώρες. Αυτό ακριβώς, μετά από λίγες ώρες. Την οποία καταστήλανε και αυτοί, ρίξανε χημικά τώρα σε κατοίκους, ας πούμε. Και τέλος πάντων, ευτυχώς σαν γεγονός, δηλαδή, όντως αυτό που λες έγινε viral και αγκαλιάστηκε και από πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή, ακόμα και από τον χαλαρό μετριοπαθή δεξιούλη φιλελεύθερο και κάτοικο Νέας Σμύρνης ή όχι, χρήστη του ίντερνετ τέλος πάντων, ή ακόμα και τον μεσοαστό κάτοικο της Νέας Σμύρνης δεν θέλει να βλέπει τέτοιες εικόνες δίπλα του. Πίστευε δεν θα φτάσει σε τέτοιο σημείο. Ναι, και τέλος πάντων έφτασε στη μεγαλειώδη πορεία τώρα της Νέας Σμύρνης στην Τρίτη, που ήταν πραγματικά απίστευτη εικόνα. Και εκεί γίνεται για μένα το μεγαλύτερο λάθος, έτσι, γιατί είχαμε ένα Χρυσοχοΐδη και έναν Μητσοτάκη εξαφανισμένους από την Κυριακή μέχρι την Τρίτη, και Τρίτη το βράδυ βγάζει ένα διάγγελμα κατά του διχασμού, που στην ουσία τα έκανε χειρότερα, έτσι, γιατί μίλησε μόνο για τον αστυνομικό και όχι για τη Νέα Σμύρνη και το περιστατικό, έτσι. Προφανώς, και γέμισε και angry reaction. Αυτό γιατί εκεί εξόργησε τον κόσμο περισσότερο. Δηλαδή είναι που λέμε σαν να ήθελε να τα κάνει χειρότερα. Και αυτό που λες εσύ. Ναι, απλά δεν απευθύνεται σε αυτόν τον κόσμο που πιστεύουμε εμείς ότι θα τα κάνει χειρότερα. Δηλαδή, ξαναλέω, η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή, εντάξει, δεν είναι αντικειμενική αλήθεια, αυτό που νομίζω είναι. Άρα η αντικειμενική αλήθεια. Όχι, εντάξει. Ότι αυτή τη στιγμή είναι αυτό το δεν ξέρω πόσο είναι, 30%, είναι 40%, το οποίο είναι πλήρως φαστικοποιημένο και θέλει αίμα. Θέλει να βλέπει αίμα. Οπότε θα σου λέει, θα κάνω διάγγελμα για αυτούς,
για τον καημένο τον αστυνομικό που έφαγε ξύλο. Άρα στην ουσία έχει αποδεχτεί ότι έχει χάσει καλλιτέχνες, έχει χάσει εστίαση, τα έχει χάσει όλα και πάει μόνο με αυτό το κοινό, έτσι πλέον. Εστίαση δεν ξέρω αν έχει χάσει, γιατί τους τάζει λαγούς και πετραχίλια τώρα. Δηλαδή αν άκουσες, ο Χρυσοχοΐδης πρόσφατα πήγε στην Κέρκυρα και ανακοίνωσε στους ξενοδοχειάρχες, ξενοδόχους τους λέγονται τέλος πάντων, τα ιεροδότης αυτοί, ότι θα γίνει χαμός από τουρίστες το καλοκαίρι. Και πάλι ρε, σε φτάνει αυτό για τον ένα χρόνο απραξίας που έχουν όλοι? Θα σου πω. Εντάξει, δεν ξέρω αν φτάνει και δεν είμαι στη θέση να κρίνω αυτό, αλλά τους υπόσχεται αυτό. Και δεύτερον, έχει φτιάξει ειδική ζώνη COVID-free νησιών, που μέσα είναι η Χάλκη, είναι το Καστελόριζο, είναι Μέκκη Γάδος. Το είχε σε μια εκπομπή πρωινή Σαββατιάτικη, το προηγούμενο Σάββατο είχε βγάλει. Έχουν φτιάξει λοιπόν τέτοιο, οπότε σου λέει ότι μένουμε lockdown τώρα διβδόμαδο, σκληρό, χαλαρό, μαλακό, δεν ξέρω τι είναι αυτό, δεν μπορώ να το ξεχωρίσω, τα λέγαμε για την προηγούμενη φορά. Να σου πω κάτι, οι επόμενες 2 εβδομάδες θα είναι κρίσιμες. Ναι. Τις επόμενες 2 εβδομάδες λοιπόν τις κρίσιμες και τις άλλες 2, μέχρι τέλος πάντων να φέρουν τους τουρίστες, ας πούμε, εντάξει. Και αυτό είναι δηλαδή, νομίζω όλη αυτή η κατάσταση όπου φοβάσαι μην αρρωστήσεις, μην τυχόν και χρειαστεί να πας σε νοσοκομείο. Πας το πρωί για δουλειά και μέχρι να πας στη δουλειά, μέχρι να φτάσει 9 η ώρα να πας και να πατήσεις τη δουλειά, όπου αν ο εργοδότης έχει φροντίσει να κρατιούνται μέτρα προστασίας, πεθαίνεις από το άγχος. Μετά γυρνάς σε 6 ώρα από τη δουλειά, μέχρι να πας στο σούπερ μάρκετ, μέχρι δεν προλαβαίνεις καθόλου, έχει πάει 9 η ώρα και κλείνεσαι στην κατάθλιψη, βλέπεις καμιά σειρά. Και να μην πούμε, sorry, και το πήγαινε έλα αν δεν έχεις αμάξι και έχεις μεταφορικά, ότι και εκεί παίζεις κοροναγράμματα, έτσι. Αυτό ακριβώς. Μα δεν ζεις, δεν είναι ζωή αυτή, και μέχρι τις 6 το Σαββατοκύριακο. Δηλαδή, και προφανώς άμα τολμήσεις και βγάλεις την οικογένειά σου μια βόλτα στην πλατεία της γειτονιάς σου, θα φας 3.000 ευρώ πρόστιμο και σιδερένια πτυσσόμενα γκλόπ στο κεφάλι σου. Έτσι. Σε γυρνάω λοιπόν μετά το διάγγελμα, γιατί θέλω να σου πω, έχουμε λοιπόν τα άγκρι, τις τιμωμένες φατσούλες που είναι χιλιάδες, 50.000 είχαν φτάσει σε μια δημοσίευση, ξέρω εγώ, με αντίστοιχα 5-6 χιλιάδες στα like. Και τι γίνεται? Ανακοινώνει έξτρα την επόμενη, αυτό έγινε Τρίτη που λες, Τετάρτη ανακοινώνει έξτρα οικονομικά μέτρα, συνεχίζουν τα άγκρι οι θυμωμένες φατσούλες. Πρόσεξε, Πέμπτη ανακοινώνει νέα μέτρα για έλεγχο αστυνομίας, αστυνομική βία, θα γίνουν το ένα το άλλο. Τα οποία είναι χειρότερα. Μπράβο. Συνεχίζει με τα σχόλια, χιλιάδες σχόλια από κάτω λοιπόν εκεί. Και μετά βγαίνει και λέει ότι τα social media κάνουν κακό στη δημοκρατία. Προφανώς και κάνουν κακό στη δημοκρατία τους. Έτσι. Γιατί καταρχάς θέλουν να βάλουν κάμερες στις στολές των μπάτσων, που σημαίνει ότι είναι το δικό τους point of view, η δική τους οπτική γωνία, ξεκάθαρα. Το οποίο είναι προφανές ότι θα πέφτει μοντάζ 100%, δεν θα έχει ήχο, δεν θα έχει τίποτα. Και το παρουσιάζουν τώρα αυτός ότι είναι δημοκρατικό, ας πούμε. Ναι. Και τους ενοχλούν τέλος πάντων ότι αυτή τη στιγμή, και αυτό γίνεται και εν τέλει δεν είναι και μόνο ελληνικό φαινόμενο, έτσι, είναι παγκόσμιο. Πρόσφατα ψηφίστηκε αυτός ο νόμος στη Γαλλία, ο αντίστοιχος. Και επίσης αυτό ήταν και το μεγάλο πρόβλημα του Τραμπ με την αστυνομική βία, με το κίνημα του Black Lives Matter πέρυσι. Ισχύει. Παρ' όλα αυτά... Ναι, είναι φήμωση, ξεκάθαρα, είναι φήμωση. Και ότι η μόνη αλήθεια είναι η αλήθεια του κράτους, ας πούμε. Ζούμε, πραγματικά θα ζήσουμε πιο σκοτεινές εποχές, αν δεν αντισταθούμε, δηλαδή δεν ξέρω τι άλλο θα γίνει. Όχι, νομίζω ότι η αντίσταση ξεκινήσει, είδαμε σε πάνω από 40 διαδηλώσεις σε διάφορες γειτονιές, Αθήνα και επαρχία και σε όλη την Ελλάδα. Ναι, ήταν καταπληκτικό. Μπράβο, ήταν εγώ και μαζικό. Εγώ να την περιοχή μου, το Περιστέρι, κατεβάσαμε περίπου 2.000 κόσμο, 1-2.000 κόσμο.
Και είδα δηλαδή και από Κυψέλη, είδα Νέα Ιωνία, Νέα Ιωνία, Πειραιά. Εδώ Αγία Παρασκευή πάνω από 1.000 άτομα, η μεγαλύτερη συγκέντρωση εδώ που έχει γίνει, ας πούμε, ποτέ. Αυτό ακριβώς. Αγία Παρασκευή, Ναι, και εδώ στην πλατεία. Εν τω μεταξύ, πρόσεξε τώρα. Και αφού λοιπόν λέει ότι τα social media κάνουν κακό στη δημοκρατία, μετά τι κάνει, βάζει πληρωμένη διαφήμιση για να πάρει like, να το ανεβάσει. Και πάλι δεν παίρνει. Πήρε κάτι από Ασία, από Πακιστάν, γιατί είναι πληρωμένα. Δεν πάει. Να κάνει τέτοιο. Να μην έκανε στόχευση κοινού στην Ελλάδα. Το όχι, τα πληρωμένα είναι πληρωμένα like έτοιμα, κατευθείαν σου έρχονται. Είναι αυτό που λένε. Πώς είναι τα views στο YouTube αντίστοιχα. Ναι. Εν τω μεταξύ, όσον αφορά τη φήμωση, δεν πρέπει να ξεχάσουμε κιόλας το sensor που έπαιξε στα post για τον απεργό πείνας, έτσι. Σωστό. Δεν πρέπει να το ξεχάσουμε με τίποτα και συγκεκριμένα κιόλας στον κλάδο στον οποίο απασχολούμε, στον κλάδο των τηλεπικοινωνιών, το μεγαλύτερο κάτεργο γενικώς και ο βασικός μας, ας πούμε, η βασική μας σαν σωματείο, σαν σε τύπη ενασχόληση είναι με την teleperformance, η οποία είχε το project με το οποίο έκανε sensor τσαρτή στο Facebook, την απεργό πείνας. Μπράβο. Να πούμε ότι κατέβηκαν δεκάδες, μην πω εκατοντάδες δημοσιεύσεις δημοσιογράφων και γενικά κάποια φάση όποιος έγραφε το όνομα Δημήτρης Κουφοντίνας ολόκληρο του κατέβασε στο Facebook την ανάρτηση, ασχέτως τι έγραφε. Μόνο εμένα δεν κατέβαζε, δεν ξέρω τι έγινε με εμένα το Facebook, τι του έκανα. Αλλά ναι, εντάξει, και ήταν εσχρό, πραγματικά εσχρό. Και γενικά έχει αρχίσει αυτό με τη λογοκρισία με το Facebook τώρα και δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο και με ποιο κριτήριο γίνεται όλο αυτό. Νομίζω αυτό η δημοκρατία ενάντια στην τρομοκρατία. Δηλαδή όλοι οι τρομονόμοι που περνάνε δηλαδή και στην Αμερική και εδώ πέρα, στην ουσία βάζουν να αντιπαραθέτουν σε ένα στρατόπεδο το δημοκρατικό τόξο, τη δημοκρατία, την αστική δημοκρατία τέλος πάντων, και η αντίθετη άποψη είναι η τρομοκρατία. Οπότε δηλαδή αν εσύ τολμήσεις να είσαι αριστερός, κομμουνιστής, αναρχικός, αν τολμήσεις να είσαι hip-hopάς που να μην πηγαίνεις στους μπάτσους, αν τολμήσεις να είσαι παν και να μην πηγαίνεις επίσης στους μπάτσους και στους φασίστες, ας πούμε, είσαι εν δυνάμει τρομοκράτης. Νομίζω είπε και ο Πρωθυπουργός, βγήκε και είπε ένα πράγμα που δεν κατάλαβα, αλλά δεν ξέρω ποιος κατάλαβε ακριβώς τι είπε, αλλά νομίζω κάτι είπε ότι ο βίος λόγος γεννά βία. Ναι. Δεν ξέρω αν κατάλαβες εσύ τι είπε τότε. Είναι, ναι. Αυτό και δεν ξέρω αν υπήρχε κάποιος που να κατάλαβε, αλλά γενικώς αυτό πάει να περάσει, αυτή τη στιγμή. Και ότι το δίκαιο αίτημα, ας πούμε, του απεργού πείνας, το οποίο προέκυπτε κιόλας και με βάση τους νόμους των ίδιων. Αυτό, με ένα νόμο που... Αυτό είναι τραγικό, με ένα νόμο που είχαν ψηφίσει ήδη το Δεκέμβρη, έτσι. Αυτό ακριβώς. Και εκεί δείχνει ότι η μάχη από εδώ και πέρα είναι ξεκάθαρα πολιτική. Δηλαδή δεν είναι απλά ούτε... δεν είναι δηλαδή πια το δίλημμα νόμιμο ή παράνομο. Η ίδια η κυβέρνηση παρανομεί, βγάζει αντισυνταγματικές διατάξεις, μα μέχρι και τα πρόστιμα. Νομίζω το 300 είναι αντισυνταγματικό. Ναι. Έχει χαρακτηριστεί αντισυνταγματικό. Οπότε από εδώ και πέρα είναι ξεκάθαρα. Με την κυβέρνηση είναι πολιτική μάχη. Πρέπει να πέσει αυτή η κυβέρνηση χθες. Νομίζω γενικά το Σύνταγμα έχει γίνει φιλοκαυτερό πλέον. Ειδικά αυτή τη χρονιά. Δεν υπάρχει. Αλλά, αυτό και είναι... Ναι, για πες, αλλά ο Άδωνης μπορεί να γίνει νονός εκκλησία, έτσι. Μα εννοείται, και με ειδικό χαρτί. Ένα πανέμορφο αγοράκι, Άγγελε. και με άδεια από τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη, έτσι. Βεβαίως η εξαίρεση, βεβαίως. Και το ανεβάζουμε και στο Twitter και καμαρώνουμε κιόλας. Ναι, έχουν απόλυτο θράσος και αλαζονία. Δηλαδή πραγματικά είναι κυβέρνηση που έχει συγκαλύψει παιδεραστές. Ωραία. Έτσι.
Πρόσφατα, άμα άκουσες κιόλας, συγχρόνως πήγαν και η Αντιτρομοκρατική, απήγαγε τον Άρη τον Παπαζαχαρίου, δεν θυμάμαι πώς το λέγανε, παιδί. Έβγαλε στην εφημερίδα συντακτών σήμερα μια συνέντευξη, όπου έλεγε, του έλεγαν οι μπάτς, πήγανε από το σπίτι του, τον πήγανε στη Γαδά, το 10ο όροφο, και του λέγανε θα σου βιάσουμε και το κουτάβι. Ναι. Οπότε είναι αυτή η κυβέρνηση, όπου σε εμάς μπορεί να συγκαλύπτει παιδεραστές, συγκαλύπτει δολοφόνους, συγκαλύπτει βασανισμούς, συγκαλύπτει τα πάντα, αλλά για τους δικούς τους μπορεί να βγαίνει ο ένας να πηγαίνει καρία, ο άλλος βγαίνει να βαφτίζει, μπορεί να κάνουν θέλει. Αυτό είναι θράσος και αλαζονία. Και πραγματικά δεν ξέρω πόσο μπορούν να το στηρίξουν και τι πλάτες, αναρωτιέμαι τι πλάτες έχει αυτή η κυβέρνηση από πίσω. Έτσι. Και να πούμε και τις παρενοχλήσεις, έτσι, για την 18χρονη έφη που βγήκε. Εντάξει, αυτός επικοινώνεται στο μπάτς καθάρματα. Δηλαδή δεν είναι το puzzle. Ο τύπος στη Λάρισα είναι αυτός που συγκαλύπτει αυτούς που κακοποίησαν σεξουαλικά την έφη, ας πούμε. Έτσι. Εντάξει, είδα το βίντεο που τρώει ξύλο, διάβασα και μετά και ήθελα να ξεράσω, ας πούμε. Το πόσο έχουν απασφαλίσει δεν καταλαβαίνεις, είναι τόσο παράλογα πράγματα που δεν μπορείς να τα χαρακτηρίσεις και κάπως. Αυτό ρε φίλε, ψάχνεις λέξεις να μιλήσεις για αυτά και πραγματικά είναι τόσο... Είναι πρωτόγνωρα, δεν έχουμε ζήσει τόσο αστυνομοκρατία ξανά. Η γενιά η δική μας. Εγώ δεν θυμάμαι παρόμοια πράγματα. Ακούγαμε, ξέρεις, ιστορίες από τους παππούδες μας, ξέρω εγώ, για τη Χούντα και την 7ετία και όλα αυτά, αλλά ξέρεις, αυτά τα πράγματα δεν τα είχαμε ζήσει. Αυτό και έχει μείνει ένα κομμάτι από τότε το οποίο δεν έχουμε ξεμπερδέψει ποτέ. Να. Και τώρα αυτή τη στιγμή το κομμάτι αυτό βγαίνει μπροστά και στηρίζει τη Νέα Δημοκρατία. Και το αποκορύφωμα το έχουμε και την Παρασκευή με το τροχαίο έξω από τη Βουλή, που το θέμα δεν είναι το τροχαίο, ξέρεις, τόσο σαν τροχαίο, είναι η προσπάθεια συγκάλυψης μετά. Μπράβο. Συγκάλυψη. Δηλαδή πρώτους από όλους. Αυτό που λένε κιόλας, έτσι, γιατί όταν λέμε ότι η μπάτση δεν είναι καλή, το πρώτο παράδειγμα μας λένε οι δεξιοί είναι για τους τροχαίους, της τροχέας. Ναι. Ότι δηλαδή ακόμα και η μπάτση της τροχέας είναι καλή και εκεί λέμε ότι εντάξει, ας τους μπάτσεις της τροχέας, ας τους κάνουμε λίγο άκρη για να πούμε για τα ματ. Και εντάξει, δηλαδή το πρώτο πράγμα που πήγε να κάνει ο τύπος, αυτό δεν ξέρω αν είχε εντολή εκείνη τη στιγμή πώς, ήταν να πάει να συγκαλύψει ένα γεγονός. Ότι ένα υπηρεσιακό αυτοκίνητο της κυβέρνησης σκότωσε άνθρωπο. Αν είναι δυνατόν, έχουν απίστευτο θράσος και η Ντόρα Μπακογιάννη έκανε 48 ώρες να βγάλει ανακοίνωση, η οποία ήταν συντετριμμένη. Εν τω μεταξύ το ίδιο μεσημέρι με φωτογραφίες την είδαμε στο Ζάπιο Βόλτα. Έτσι. Και εκτός αυτού, να πούμε ότι όπως φάνηκε μετά από τις κάμερες, το παιδί κανονικά με πράσινο πέρασε, με κόκκινο βγήκε το αμάξι της Βουλής. Μα δεν χρειάζεται να συζητάμε πώς πέρασε και τι πέρασε κλπ. Το ζήτημα είναι ότι ούτε είναι κυβέρνηση που θα συγκαλύψει ακόμα και αυτό. Είναι τόσο χυδαίοι και αλαζόνες. Και τα κανάλια λοιπόν εμφανίζουν ξαφνικά την είδηση την Κυριακή το απόγευμα, να πούμε, από Παρασκευή, έτσι. Αφού του είχε γίνει χαμός στα social media. Μπράβο, και τον λέγανε ακόμα τραυματία, ενώ νομίζω είχε πεθάνει. Νομίζω και αυτό. Κάποιος έχει πληρωθεί καλά μάλλον σε αυτά τα κανάλια, δεν εξηγείται κάπως αλλιώς. Ναι. Παίζει να έχουν πληρωθεί πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Έτσι ακριβώς. Και τολμάς να κάνεις διαδήλωση με όλα αυτά που πας να κάνει και σου λένε ότι σπέρνεις τον κορονοϊό. Λες και καθημερινά, ας πούμε, βγήκανε σήμερα φωτογραφίες, κυκλοφόρησαν φωτογραφίες από το σταθμό μετρό Μοναστηράκι. Ναι, τις είδα. Και μιλάμε για το... Σαν sold out. Πας κρίση πανικού μόνο από το... Δηλαδή κάποιος, αν εργαζόμενος εκείνη την ώρα από το άγχος του μην κολλήσει πάθει κρίση πανικού, θα είναι πάρα πολύ αναμενόμενο, ας πούμε. Οι φωτογραφίες... Και έχουν το θράσος να μας λένε ότι κολλάμε εμείς τον COVID με τις διαδηλώσεις. Έτσι. Οι φωτογραφίες αυτές είναι σαν sold out συναυλία, πραγματικά. Ξεκάθαρα. Αλλά ναι, στα μέσα μαζικής μεταφοράς δεν κολλάει, όπως θυμάσαι δεν κολλάει και στα σχολεία, που τελικά μετά κόλλαγε.
Αν θυμάσαι τι λέγανε. Όλο είναι αυτή τη στιγμή, εγώ σου λέω, προσωπικά δηλαδή μένω στο Περιστέρι, στα όρια Μεσοπόγεια που είναι οι 3 γέφυρες. Και είναι industrial zone εδώ, βιομηχανική ζώνη. Ναι. Στο λέω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να έχει λείψει εργαζόμενος καμία μέρα. Η κίνηση είναι ακριβώς τα ίδια το πρωί. Δηλαδή αυτή η γειτονιά, αυτό που, εκεί που καταλαβαίνεις τη διαφορά είναι ότι το πρωί άμα πάρεις αμάξι δεν βρίσκεις πάρκινγκ λόγω κίνησης και βρίσκεις πάρκινγκ Σαββατοκυριακή σε αυτή τη γειτονιά, εν πάση περιπτώσει. Μ' ακούς? Ναι. Έγινε η βιομηχανική ζώνη, έχει βιοτεχνίες, εργοστάσια κλπ. Industrial zone και δεν έχει κλείσει ποτέ κανένα εργοστάσιο για κανένα λόγο. Που απασχολούν χιλιάδες εργαζόμενους, εκατοντάδες. Κάθε εργοστάσιο έχει εκατοντάδες μέσα εργαζόμενους, άρα σε αυτή τη γειτονιά αυτή τη στιγμή κυκλοφορούν χιλιάδες εργαζόμενοι, οι οποίοι έρχονται είτε με μέσα, είτε με αμάξι, είτε οτιδήποτε. Αυτό σημαίνει ότι η κυβέρνηση αυτή κάνει πλάτη στους βιομηχανούς, στο Σύνδεσμο Ελλήνων Βιομηχανών. Πατ στην πλάτη της κάνουν πόσο καλά τους εξυπηρετεί. Για να και κάθεσαι εσύ όλη μέρα σπίτι. Να θυμίσω και αυτό, στο χώρο δουλειάς. να θυμίσω αυτό έχει γίνει και στην Ιταλία, στην Πρέσια, τότε που είχαμε τα χιλιάδες θύματα κάθε μέρα. Γιατί οι βιομηχανίες, οι αυτοκινητοβιομηχανίες δεν σταμάτησαν μέρα, έτσι. Μα προφανώς, δηλαδή τώρα αυτό είναι και το μεγαλύτερο θράσος. Ότι σου λένε ότι ανεβαίνουν τα κρούσματα στις διαδηλώσεις. Ωραία. Που εγώ δεν θα πω απαραίτητα, ας πούμε, όχι, και πες ότι ανεβαίνουν. Όταν διατηρείς εδώ και μας έχεις κλεισμένους 6 μήνες. Ωραία, συνεχόμενους. Ναι. Βασικά 1 χρόνο, τι 6 μήνες, έτσι. Λοιπόν, και τους 6 μήνες από τον Οκτώβρη το θεωρώ που ήταν το πιο σκληρό lockdown. Ναι, ισχύει. Μας έχεις 6 μήνες και λες ότι δεν υπάρχουν μεθ και λοιπά, δεν έχεις επιτάξει καθόλου ιδιωτικό τομέα, αλλά το βασικότερο είναι ότι δεν κάνεις την πρόληψη. Όταν δηλαδή αυτή τη στιγμή σε ένα εργοστάσιο είναι τόσο μαζεμένοι και έχεις επιβεβαιωμένα κρούσματα και καλύπτεις τους εργοδότες οι οποίοι δεν ανακοινώνουν τα κρούσματα, πας στη δουλειά και δεν ξέρεις αν ο δίπλα σου έχει COVID, γιατί το έχει πει ο εργοδότης να μην το πει. Συγκαλύπτουν κρούσματα. Αυτό είναι δολοφονικό. Ισχύει. Και δεν κάνεις τίποτα για να μειώσεις τη βάση των κρουσμάτων. Δεν έχει μειωθεί κρούσμα. Δεν έχουν μειωθεί κρούσματα τόσο καιρό. Δηλαδή καθόμαστε μέσα τόσο καιρό, υποτίθεται, για να ενισχυθεί το σύστημα υγείας, γιατί αυτή είναι η λογική του lockdown, έτσι δεν είναι? Ναι. Η λογική του lockdown είναι να ενισχυθεί, να πάρθει χρόνος, να ενισχυθεί το δημόσιο σύστημα υγείας, έτσι ώστε μετά να μπορέσει να βγεις και να έχει ενισχυθεί ο εμβολιασμός, να είναι εμβολιασμένοι πολλά άτομα και με κάποιο τρόπο να μπορέσει να αντέξει την πανδημία. Αυτοί δεν έχουν κάνει τίποτα. Και δεν έχουν κάνει τίποτα επειδή είναι άχρηστοι, όπως λένε πολλοί. Είναι συγκεκριμένη στρατηγική. Όχι, είναι η ιδεολογία τους βασικά. Η ιδεολογία τους και η συγκεκριμένη στρατηγική τους. Τα έχουν πλακάκια τώρα με τον ΣΕΒ, Σύνδεσμο Ελλήνων Βιομηχάνων, με τα μεγαθύρια των κλάδων των τηλεπικοινωνιών κλπ. Τηλεφωνικά κέντρα δεν έχει κλείσει σχεδόν κανένα. Έχουν βγάλει κάποιους σε τηλεργασία, δεν κλείνει σχεδόν κανένα. Και να θυμίσω ότι μέχρι το Δεκέμβριο μας κουνάγανε το δάχτυλο για ατομική ευθύνη, έτσι. Από το Μάρτιο. Και τώρα στο κουνάνε. Δεν σταμάτησαν να το κουνάνε. Να σου πω, βλέπεις τώρα, τη γνώμη σου, έτσι. Ναι. Καλοκαίρι να ανοίγουμε για τουρίστες και τα λοιπά που λένε αυτό που έλεγες, που τάζουν τώρα στους ξενοδόχους, τουρισμό, κίνηση και τα λοιπά, και από χειμώνα άντε πάλι τα ίδια. Δεν ξέρω να σου πω τώρα τι εκτίμηση θα υπάρξει αυτό το πράγμα. Είναι πολύ παραγωγικό το ζήτημα. Δεν έχω κάποια συγκεκριμένη εκτίμηση. Αλλά ότι θα βρουν μια φόρμουλα έτσι ώστε το καλοκαίρι να έρθουν τουρίστες και να γίνει πανικός, ναι. Δηλαδή το χειρότερο είναι ότι, άμα θυμάσαι, δηλαδή και αυτό το καλοκαίρι, ναι. Εγώ προσωπικά, ας πούμε, είχα πάει στη Ρόδο και δεν ελέγχανε σε καμία περίπτωση τα μεγάλα κλαμπ, ας πούμε, τα οποία είχαν πολύ κόσμο, είχαν συνοστισμό μέσα κλπ. Δεν τους βάζανε κάποιο τέτοιο, με κάποιο σημείο έπιασε κόκκινα, ας πούμε, και τότε αναγκάστηκαν. Ναι. Κάτι δηλαδή δεν ξέρω, δεν έχω κάποια εκτίμηση, δεν θα σου πω. Ξέρεις τι, εγώ απλά φοβάμαι, μακάρι να βγω ψεύτης, έτσι, αλλά φοβάμαι ότι μην το κάνουν όπως πέρσι, δηλαδή ανοίξουν πάλι τα πάντα για να ελάτε όλοι, ξέρω εγώ,
σε φάση και από Σεπτέμβρη-Οκτώβρη άντε πάλι αυτού και από την αρχή. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Άμα είναι να το πάμε έτσι, εντάξει, να μεταναστεύσουμε εσείς δηλαδή, γιατί και εμένα δεν με αφήνουν τώρα. Λοιπόν, να σου πω κάτι, ετοιμάζεις όμως μουσικά, για πάμε και σε αυτό το κομμάτι. Ναι, λοιπόν, 20 Μαρτίου, για πάμε. Όσοι μας ακούνε λοιπόν, να πάνε να κάνουν εγγραφή στο κανάλι του Radical Breaks, γιατί θα βγει η συλλογή εορταστική για τα 5 μας χρόνια. Ωραία. Θα έχει μέσα τραγούδια και εμένα και του Infinix. Θα λέγεται και του Infinix. Θα είναι μέσα το Σφάλμα, θα είναι ο Φράγκο και το Rock, ο MC Ginka και καλλιτέχνες οι οποίοι, επειδή είναι πολλά ονόματα, είναι γύρω στα 19-20 ονόματα, για να μην σπαμάρω. Λοιπόν, θα συμπυκνώνει όλο αυτό το new funk, ας πούμε, το flavor που έχουμε στα Radical αυτά τα 5 χρόνια. Έχουμε και ο Renegade Instruments έχει φτιάξει και ένα τραγούδι που είναι φόρος τιμής στο Βδέλιγμα, τον rapper με τον οποίο ξεκινήσαμε το Radical Breaks και στον οποίο έχει reference και το τραγούδι που έβαλες, το Nightmare, πριν. Ωραία. Και η εγγραφή του όλου του κανάλι θα ανέβει σε όλες τις μουσικές πλατφόρμες και θα είναι ωραίο, παιδιά, να το ακούσετε. Και θα λέγεται ο ήχος Αθήνας, το The Sound of Athens. Ήχος Αθήνας, λοιπόν. 20 Μαρτίου θα ανέβει όλο κατευθείαν όλα τα κομμάτια. Θα ανέβει όλο γεμάτο. Μπαμ, και YouTube και Spotify και στις περισσότερες μουσικές πλατφόρμες. Και να μας κάνουν και follow στο Instagram και στο Facebook, Radical Breaks, έτσι ώστε όσοι θέλουν να έχουν update. Και μέσα σε όλο αυτό τον καιρό, τέλος πάντων, τώρα που υπάρχει ειδικά κίνημα και υπάρχει μια δυναμική, κάπως να είναι αυτό το ωραίο chill που θέλεις να έχεις στο σπίτι, για παράδειγμα, όταν γυρνάς από τις διαδηλώσεις και από τις μάχες σου. Νομίζω θα συνεχιστούν διαδηλώσεις, έτσι. Εννοείται. Και πρέπει να συνεχιστούν. Εννοείται, δεν κολλώνουμε πουθενά. Αύριο έχει κάλεσμα αντικατασταλτικό στις 6.30 στο Σύνταγμα. Ωραία. Να καλέσουμε τον κόσμο να πάει εκεί. Πέρα από τα ακούσει συλλογή, δηλαδή σε 5-6 μέρες. Να πούμε ότι και ο Ντίμητρης Κουφοντίνας σταμάτησε να απεργία πείνας, έτσι. Ναι, εντάξει, σταμάτησε. Εντάξει, αν θες να το σχολιάσω αυτό, εντάξει, εγώ προσωπικά δεν ήθελα σε καμία περίπτωση να πεθάνει. Φάνηκε το πόσο ανάλγητη είναι αυτή η κυβέρνηση και φάνηκε στην ουσία ότι δεν διαφέρουμε από αυτό που μας λέγανε, ότι άλλο ο Ερδογάν, άλλο εμείς, δεν διαφέρουμε. Όχι, νομίζω τον έχει ξεπεράσει κιόλας, έτσι. Εντάξει, δεν ξέρω αν τον έχει ξεπεράσει ή όχι, με την έννοια ότι δεν βάζω τόσο σταθμά. Η λογική μου να μην βάζω τόσα μετρήσεις. Εγώ το λέω με την έννοια ότι είμαστε η τρίτη σε αυστηρότερο lockdown στον κόσμο και από πάνω μας είναι μόνο Κορέα και Μογγολία, να ξέρεις. Ναι, δεν μου κάνει εντύπωση. Εγώ το λέω ότι αυτή τη στιγμή αυτό που έκανε ήταν επίδειξη δύναμης, ξεκάθαρα. Έδειξε μια δύναμη και πυγμή, αλλά η οποία εν τέλει δεν είναι τόσο μεγάλη όταν αυτή τη στιγμή γίνονται σκηνικά Νέας Σμύρνης και γίνονται παντού διαδηλώσεις σε όλες τις γειτονιές. Σημαίνει ότι έχεις μια δύναμη η οποία απευθύνεται σε συγκεκριμένο κοινό. Χαλάρωσε λίγο. Δεν μας έχει ό,τι και να κάνει. Και θα περίμενε κιόλας σαν κυβέρνηση η νίκη της θα ήτανε πρώτον το τόσο μεγάλο ξύλο που έχει ρίξει, σε συνδυασμό με ότι αν θεωρήσουμε ότι ανάγκασε τον Κουφοντίνα να σταματήσει την απεργία πείνας, αν το θεωρήσουμε ότι είναι έτσι, ότι θα περίμενε κανείς ότι θα πρέπει να σταματήσουν τις διαδηλώσεις από φόβο. Αλλά βλέπουμε ότι όσο πάνε γίνονται ακόμα περισσότερες διαδηλώσεις. Οπότε εντάξει, να κάνουμε συλληπιτήρια εδώ. Μας συγχωρείτε. Και να σου πω λίγο για το Star που το θα τους σκοτώσουμε, το έκανε, θα τον σκοτώσουνε. Εντάξει, γελάω. Διαβιβάστε, λείπει συνάδελφος. Και εκεί είναι νομίζω η διαφορά μας, έτσι. Νομίζω ένα βασικό πράγμα που έχουμε σαν κίνημα αλληλεγγύης και σαν αντικαπιταλιστικό κίνημα, σαν
πες το όπως θέλεις τέλος πάντων, υπάρχουν 100.000 ονομασίες για να συμφωνήσουμε, είναι ότι προστατεύουμε ένας τον άλλο στον δρόμο, δεν αφήνουμε τους δικούς μας πίσω και δεν κατεβαίνουμε με όρους πολέμου, ας πούμε, κατεβαίνουμε στον δρόμο και παρόλα αυτά όσο μπορούμε προστατεύουμε τους δικούς μας. Αυτοί τώρα είναι ένα μάτσο ανεκπαίδευτοι κάγκουρες, τους βάλανε τώρα και δεν μπορούν να διαχειριστούν μια κατάσταση. Πάνε να κάνουν μάχη με πλάτη στον εχθρό τους και παίρνουν δικό τους, δεν το καταλαβαίνουν καν και μετά θα λένε θα τους σκοτώσουμε και θα τους κάνουμε και θα τους ράνουμε. Και έχουν και τα μιμιέ να τους αλλάζουν κιόλας. Επίσης για εκείνο το βράδυ να πούμε ότι όλο το βράδυ κυνηγάγανε και όποιον βρίσκανε σε αυλές σπιτιών, σε εισόδους, τον σαπίσανε στο ξύλο, έτσι, εκδικητικά. Και μπορεί, και μπορεί συγκεκριμένα αυτή να μην ήταν και καν στην εκδήλωση, ας πούμε, στη διαδήλωση. Αυτό, ναι. Μπλε πρωτεΐνες, κοκαρισμένες μπλε πρωτεΐνες τέλος πάντων, 1. 2, τους έτσουξε τόσο πολύ αυτό που έγινε, που προφανώς τους ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι ακόμα περισσότερο. Και 3 είναι η κλασική στρατηγική της κυβέρνησης. Δηλαδή μετά από κάθε πορεία, μετά από κάθε διαδήλωση, να πέφτει κυνηγητό. Στα στενά, ναι. Το έχουμε μάθει, το ξέρουμε το έργο. Το έχουμε δει 100.000 φορές. 100.000 φορές, ειδικά από το καλοκαίρι, από τη μεγάλη πορεία για τις διαδηλώσεις, μέχρι δεν γίνεται ευθεία επίθεση στο οργανωμένο κίνημα όταν τελειώνει η πορεία, για να μην δημιουργηθεί κεντρικό πολιτικό γεγονός. Έτσι. Αλλά και πάλι πιστεύω αυτό που κάνανε με τον Μπάτσο, που έφαγε ξύλο, θεωρώ πήγανε να φτιάξουν μια κατάσταση τύπου Μαρφίν. Ότι δηλαδή για τη Μαρφίν δεν λέτε τίποτα και ο τραυματισμένος Μπάτσος κλπ. Αλλά δεν τους βγήκε νομίζω καθόλου. Δηλαδή δεν μπόρεσαν, δεν αγκαλιάστηκε με τον κόσμο, νομίζω, αυτή η στρατηγική τους. Επίσης, κυκλοφόρησε και άλλο ένα βίντεο που βλέπουμε τη Μολότοφ, δηλαδή να ξεκινάνε τα επεισόδια από τη μεριά των αστυνομικών, έτσι. Εντάξει. Το ξέραμε, όπως και τα στενά, αλλά δεν είχε βγει αντίστοιχο βίντεο, δηλαδή, που... Εντάξει, αν φτάσουμε στο ότι, εντάξει, μας ρίχνουν με πτυσσόμενα γκλόμπ, μας ρίχνουν χημικά που κοντεύει να πεθάνει σε 2 λεπτά χωρίς ανάσα. Σε βασανίζουν στο δρόμο, σε βασανίζουν στη Γαδά μέσα. Σε βασανίζουν στα αμάξια τους και στις κλούβες τους. Σε ταπεινώνουν, σε απειλούν ότι θα σκοτώσουν. Εντάξει, άμα να μας κάψουν στο τέλος δεν θα μου κάνει εντύπωση. Δηλαδή τι άλλο. Και σου ρίχνουν και με την άβρα τώρα σε δικηγόρους τώρα 50-60, σε 10 ανθρώπους 50-60 χρονών, όπως π.χ. στο μπλοκ της πρωτοβουλίας δικηγόρου με τον Θανάσο Κοβαγιάννη, τα Αντωνία Λεγάκη, ρίχνουν άβρες. Εντάξει, σκοτώστε μας, τι να κάνουμε. Τι άλλο. Μέχρι να δούμε πού θα φτάσετε αυτό. Έτσι ακριβώς. Μην τα βγάλεις στον αέρα αυτά που είπαμε τώρα και έχουμε καμιά αντιτρομοκρατική έρευνα στο σπίτι μου. Εντάξει, μεταξύ μας. Όχι, ρε, μεταξύ μας είναι όλα. Αυτό. Να σου πω, εσύ τώρα ξέρεις τι θα κάνεις. Θα πας στο μπαλκόνι να χειροκροτήσεις. Εγώ έχω μια γειτόνισσα, το είχα γράψει και σε ένα post στο Facebook. Έχω μια γειτόνισσα που βγαίνουμε και κράζουμε τους μπάτσους κάθε πεντάλεπτο που ποτίζονται στα λουλούδια και τώρα θέλει η σπυράκι να μου το κόψει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εντάξει, αυτά είναι ανεπίτρεπτα. Λοιπόν, να σε ευχαριστούμε που είχαμε κοντά μας. Και εγώ σε ευχαριστώ. Πάμε να ακούσουμε το Τώρα που θα μας κλείσουν και λογικά τα προφίλ δεν θα έχουμε άλλο βήμα. Οπότε μάλλον από εδώ θα τα λέμε, Άγγελε. Θα σε παίρνω κάθε μέρα τηλέφωνο να ξεσπάω την εκπομπή σου. Θα τα κλείσουν τα προφίλ και τα social media. Οπότε θα παίρνω σαν εκείνο τον Μπάμπη σε μια προηγούμενη εκπομπή που έπαιρνε λίγο τον πόνο του. Κοίτα, για εκεί πάει, έτσι. Ή ξέρεις, θα τα αφήσουν ανοιχτά και θα ανεβάζεις μόνο χαρούμενα πράγματα και τραγούδια, ξέρω εγώ. Ναι, εντάξει, κάπως θα πρέπει να παίζουμε με τον αλγόριθμο εκεί πέρα. Να βγάζουμε υπόγεια μηνύματα. Έτσι. Δημοκρατία έχουμε, θα βγάζουμε υπόγεια μηνύματα. Δημοκρατία έχουμε και αυτό είναι διαταγή. Εννοείται. Όπως είχε πει και ο Χρυσοχοΐδης, δεν είναι απειλή ούτε προειδοποίηση, είναι απόφαση. Σωστό. Τώρα τι καταλαβαίνει από αυτό κάποιος, εγώ δεν καταλαβαίνω προσωπικά. Δεν ξέρω ρε εσύ, δεν ξέρω πραγματικά. Λοιπόν, θα πάμε να ακούσουμε το The Movie. Πες μου άλλη μία για το δικό σου το άλμπουμ. Το
άλμπου μου. Ναι, ναι. Πες άλλη μια για τον κόσμο. Τι να κάνω δηλώσεις. Εντάξει, ό,τι είχα πει, κατά βάση το είχα πει στο προηγούμενο, γενικώς ταξιδεύει. Πρόσφατα κάναμε και μια φίλη μου το ανέλαβε, κάναμε μια φωτογράφηση με queer βάψιμο, στο οποίο ενώ παλιά, ας πούμε, για το τραγούδι το Nightmare, στο οποίο παλιά ψιλοφοβόμουν λίγο να τσαλακώσω την εικόνα του Alpha Male, ενώ τώρα βγήκα και έκανα τη φωτογράφηση, ας πούμε, και έφαγα 40 followers έκανα unfollows από χιπκοπάδες κάγκουρες. Γενικώς έγινε αυτό. Το δείχνω για να λέω, δηλαδή κάνοντας μια κριτική σε τι κατάσταση βρισκόμαστε. Ταξιδεύει ωραία γενικώς. Ετοιμάζονται πολλά πράγματα και από Radical Breaks αλλά και άλλου είδους συνεργασίες. Δεν είμαι σε θέση να ανακοινώσω κάτι συγκεκριμένο πια. Τώρα, όχι πια, τώρα αυτή τη στιγμή. Ξαναθυμίζω ότι, παιδιά, βγαίνει ο ήχος της Αθήνας 23ου. Εγγραφείτε στο κανάλι μας για να τα ακούσετε. Αυτό. Τέλεια. Τέλεια. Και για να μην νιώσεις άσχημα και εμένα, ξέρεις, ξαφνικά χάνουν τη φίλη μου. Ξέρω εγώ, με σβήνουν με αυτά που γράφω. κάθε μέρα είναι και λιγότερη. Τα είπα για μένα, δεν τα λέω για τον Άγγελο. Μην τον όχι ρε, σου λέω και οι δικοί μου αυτά που γράφω και εγώ στα post κάθε μέρα πέφτουνε. Δεν ξέρω για κάποιο περίεργο λόγο. Μήπως γράφεις τίποτα κακά λόγια για την αστυνομία? Δεν πρέπει να τα κάνουμε αυτά, είπαμε, Άγγελε. Όχι. Ούτε για την κυβέρνηση των Αρίστων. Όχι, βέβαια. Βγες στο μπαλκόνι σου τουλάχιστον, μην τα λες στο Facebook. Σωστό. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε The Movie. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι, θα τα πούμε. Και όποτε θες να ξεσπάσεις, μην βγεις στο μπαλκόνι, έλα πες τα δω. Ωραία. Εντάξει, θα κρατηθώ και θα πάρω τηλέφωνο. No sound. Έγινε. Φιλάκια. Γεια σου, Άγγελε. Bye. All I wanted was a movie, baby, but you gave me a click. Only 3 fucking minutes of my favorite song, and I wanted more.